Τι είναι ο καταράκτης, ποιες ηλικίες αφορά, είναι φυσικό επακόλουθο του γύρατος και άρα κάποια στιγμή θα εμφανιστεί σε όλους μας και τελικά πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί. Αυτά είναι τα ερωτήματα που θα απαντηθούν σήμερα από τον κύριο Πέτρο Σμαχλίου, χειρουργό οφθαλμίατρο, διδάκτορο του Βασιλικού Κολεγίου των Οφθαλμιάτρων της Αγγλίας, διευθυντή της οφθαλμολογικής κλινικής στο Νοσοκομείο Υγείας Μέλαθρων. Καλώς ορίσατε, κύριε Σμαχλίου. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Καταράκτης, λοιπόν, είναι το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα και θα προσπαθήσουμε να δώσουμε απαντήσεις σε ερωτηματικά που έχει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί από ό,τι αντιλαμβάνομαι είναι μια πάθηση που ταλαιπωρεί έτσι πάρα πολλούς ανθρώπους. Αφορά λοιπόν, μάλλον θα ξεκινήσουμε με την ερώτηση την κλασική. Τι είναι ο καταράκτης και γιατί μπορεί να περιορίσει την όρασή μας? Μέσα στο μάτι έχουμε ένα φακό, μια μικρή χάντρα που είναι υπεύθυνος για να εστιάζει το φως στο οπτικό νεύρο και να βλέπουμε. Αυτός ο φακός, όσο είμαστε νέοι, είναι καθαρός σαν το νερό, σαν ένα κομμάτι καθαρό γυαλί. Όσο περνάει ηλικία, αρχίζει και θαμπώνει. Δεν είναι αρρώστια, είναι καθαρά εκφυλιστικό ηλικιακό θέμα. Άρα όλοι οι άνθρωποι, αν μας αξιώσει ο Θεός να ζήσουμε αρκετά, θα πάθουμε αργά ή γρήγορα καταράκτη. Περίπου σε ποιες ηλικίες φαίνονται αυτές οι πρώτες φθορές? Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί ενώ παλιά ο καταράκτης ήταν αποκλειστικά προνόμιο και χαρακτηριστικό των ηλικιωμένων, τα τελευταία 10-15 χρόνια βλέπουμε όλο και νεότερους ανθρώπους να παθαίνουν καταράκτη κάτω από τα 60. Δεν ξέρω αν οφείλεται στην υπεριόδια ακτινοβολία και τρύπα του όζοντος, σε διατροφικές συνήθειες, σε μια από αυτές τις αρρώσιες εποχής, αλλά ο καταράκτης πλέον, αν και παραμένει μια γεροντική νόσος, περίπου το 1/4, 1/3 των περιπτώσεων αφορά και νεότερους ανθρώπους κάτω από τα 60. Μιλάμε για πολύ νέους ανθρώπους και μάλιστα έτσι πως έχει γίνει πλέον η κοινωνία αλλά και η επαγγελματική δραστηριότητα των ανθρώπων, όπου μέχρι και τα 60 τους συνεχίζουν και είναι ενεργά μέλη της κοινωνίας και δουλεύουν και κάνουν καριέρα. Αντιλαμβάνομαι πόσο δύσκολο θα είναι να παρουσιάζονται από τόσο νωρίς προβλήματα στην όραση. Καταλαβαίνω από ό,τι μου λέτε ότι κάποια στιγμή όλοι θα το υποστούμε αυτό το πρόβλημα. Έτσι. Και να προσθέσουμε και το άλλο, ότι πλέον, όπως το θέτετε, ακούγεται λίγο άσχημο. Από την άλλη όμως πλέον ο καταράκτης θεωρείται και μια ευκαιρία. Ευκαιρία γιατί καθαρίζοντας τον βρώμικο, τον θολό φακό, διορθώνουμε ταυτόχρονα και όλες τις διαθλαστικές ανομαλίες. Διορθώνουμε δηλαδή όλα τα προβλήματα γυαλιών. Το ξέρετε ότι περίπου 1 στους 4 καταράκτες που κάνουμε τώρα δεν είναι αμιγώς λόγω θολώματος του φακού. Αυτή είναι η αφορμή. Η αιτία είναι για να διώξουμε την μοιοπία, την υπερμετροπία και βασικά την πρεσβειοπία. Μέχρι τώρα, το 2009 που μιλάμε, δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να διορθωθεί η πρεσβειοπία που ταλανίζει πάρα πολύ κόσμο, παρά μόνο με ένθεση πολυεστιακού φακού μέσα στο μάτι, με μια επέμβαση τύπου καταράκτου, έστω και αν δεν έχει πολύ ή έχει αρχόμενο ή λίγο και καθόλου καταράκτη. Και η πρεσβειοπία, από ό,τι γνωρίζω, είναι και εκείνη μια πάθηση που εμφανίζεται περίπου στα 50. Και ίσως και λίγο πριν. Και λίγο νωρίτερα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Σας το λέω και εγώ που είμαι τώρα στα 45 και αρχίζει τώρα η πρεσβειοπία. Είναι κάτι το οποίο ειλικρινά είναι απαράδεκτο. Δηλαδή είναι πολύ άσχημο να μην μπορείς σιγά σιγά να αρχίσεις να βλέπεις, να διαβάζεις, να κάνεις πράγματα στο γραφείο σου. Ταλανίζει όλο τον κόσμο αυτό το πράγμα. Είναι πραγματικά το τελευταίο μεγάλο στοίχημα της οφθαλμολογίας να βρεθεί η λύση στην πρεσβειοπία. Γίνονται πολλές έρευνες πάνω σε αυτό. Μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε όμως, η καλύτερη, η ασφαλέστερη, η εγκυρότερη και πιο αποτελεσματική λύση είναι η ένθεση ειδικού προσαρμοστικού φακού μέσα στο μάτι με επέμβαση τύπου καταράκτη. Γι' αυτό πολλές φορές τώρα προσφέρουμε την επέμβαση καταράκτη ακόμα και σε ανθρώπους που δεν έχουν καταράκτη, έχουν περάσει τα 50 βέβαια, μόνο και μόνο για να διορθώσουμε διαθλαστικές ανομαλίες και ιδιαίτερα στην πρεσβειοπία. Γιατί αντιλαμβάνομαι πόσο δύσκολο είναι στην καθημερινότητα κάποια τέτοια μικρά
προβλήματα, κάποιες παθήσεις και λέω μικρά γιατί αντιλαμβάνομαι από όσο τουλάχιστον έχω ακούσει, αλλά και θα μας πείτε και εσείς στη συνέχεια, ότι μπορούν και πολύ εύκολα τελικά και γρήγορα να αντιμετωπιστούν και να αποκατασταθεί όλο το πρόβλημα και η ζημιά που υπάρχει, αλλά δυστυχώς που βασανίζουν την καθημερινότητα, που δυσκολεύουν την καθημερινότητα και σίγουρα κάποιες τέτοιες επεμβάσεις θα πρέπει να γίνονται ώστε να καλυτερεύει η ζωή μας. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για συμπτώματα. Δηλαδή, κάποιος που έχει καταράκτη, που εμφανίζει συμπτώματα καταράκτη, τι ακριβώς του συμβαίνει? Αυτό που συνήθως λέμε είναι ότι αρχίζει και θολώνει η όρασή του. Σαν να βλέπεις όλα τα πράγματα, να βλέπεις έξω το περιβάλλον, σαν μέσα από μία ομίχλη, μέσα από μία κουρτίνα. Κάτι θολό. Βλέπεις, αλλά είναι όλα πιο αχνά, πιο θολά. Αυτό συμβαίνει διαρκώς ή σε κάποια διαστήματα? Αρχίζει λίγο-λίγο και αυτό προοδεύει. Δηλαδή αρχίζουν και χάνουν λεπτομέρειες, γίνονται όλα πιο αχνά. Αυτός είναι ένας τρόπος να επηρεάσει η όραση. Ένας δεύτερος τρόπος, εξαρτάται και από το είδος του καταράκτη, είναι να συνοχλεί πολύ το φως. Δηλαδή τα φώτα των αυτοκινήτων απέναντι, ο ήλιος. Ο καταράκτης δημιουργεί αυτό το θάμπομα, αυτή την έντονη αντανάκλαση του φωτός, με αποτέλεσμα οι δυνατές πηγές φωτός να είναι εξαιρετικά ενοχλητικές. Τα χρώματα αρχίζουν και ξεφτίζουν, γίνονται πιο ξεπλημμένα. Είναι όλα θαμπά. Δηλαδή, ακόμα και άλλα πράγματα. Δηλαδή, ένα από τα πιο σοβαρά προβλήματα, ας πούμε, του καταράκτη είναι ότι χάνεται σιγά-σιγά αυτό που λέμε η αίσθηση του βάθους. Όταν κάποια γιαγιά, κάποιος παππούς πάει να κατεβεί τα σκαλάκια ή το πεζοδρόμιο, δεν μπορεί ακριβώς να υπολογίσει πού θα βάλει το πόδι του, πού θα πιαστεί. Δεν έχει αυτή την τρισδιάστατη αίσθηση. Και έτσι μπορεί πολύ εύκολα να τραυματιστεί. Ναι, πάρα πολλά. Μια μελέτη που διάβασα από ορθοπαιδική κλινική στη Γερμανία έλεγε ότι το 80 κοντά το 100 των ανθρώπων που νοσηλευόταν στην ορθοπαιδική κλινική για κατάγματα είχαν καταράκτη. Δηλαδή πολλά ατυχήματα γίνανε μόνο και μόνο επειδή στην κακιά στιγμή δεν πρόλαβε ο ηλικιωμένος να βάλει σωστά το πόδι του ή το χέρι του. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι, γιατρέ. Μου είπατε ότι περίπου εμφανίζεται, μπορεί μάλλον να εμφανιστεί και από τα 50, ίσως και λίγο νωρίτερα υπάρχει περίπτωση να εμφανιστεί ο καταράκτης. Και μιλάμε τώρα και για μεγάλους ανθρώπους, πολύ ηλικιωμένους, που έχουν αυτή την απάθηση. Η ερώτηση μου τώρα είναι η εξής. Η ασθένεια λοιπόν αυτή εξελίσσεται ή θα μείνει στάσιμη αν δεν αντιμετωπίσετε? Εξελίσσεται λοιπόν. Γι' αυτό άλλωστε πλέον δεν περιμένουμε να οριμάσει που λέγανε παλιά ο καταράκτης. Παλιά το καταράκτη τον κάνανε με εγχείρηση. Ουσιαστικά δηλαδή έκαναν μια μεγάλη τομή στο μάτι και τον αφαιρούσαν. Βγάζαν όλο αυτό το φακό τον βρώμικο. Οπότε για να βγει όλος μαζί θα έπρεπε να είναι πολύ σκληρός, όριμος για να μην θρηματίζεται. Τώρα με τη φακοθρυψία ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή όσο πιο όριμος είναι ο καταράκτης, τόσο πιο δύσκολα βγαίνει. Γι' αυτό λέμε ότι αν έχεις καταράκτη, καλύτερα να βγει μια ώρα αρχίτερα παρά μια ώρα αργότερα. Γι' αυτό και όταν έρχεται κάποιος και έχει έναν μέσο καταράκτη, τον ενθαρρύνουμε, τον προτρέπουμε να τελειώνει με αυτό το πράγμα, παρά να τον αφήσει και αυτός να ταλαιπωρηθεί ένα χρόνο, δύο και η ζωή του να είναι δύσκολη, και όταν φτάσει στο χειρουργικό τραπέζι, ο χειρουργός του να δυσκολευτεί πάρα πολύ για να διεκπεραιώσει σωστά την επέμβαση. Στο να ολοκληρωθεί η επέμβαση. Πείτε μου τώρα, ο μόνος τρόπος να αντιμετωπιστεί είναι χειρουργικός ή μπορεί να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα με γυαλιά, με κάποια φάρμακα? Θα το πούμε ορθά και κοφτά, δεν υπάρχει άλλος τρόπος αντιμετώπισης του καταράκτη παρά μόνο η χειρουργική αφαίρεσή του. Βέβαια, θα μπορούσε κάποιος να πει τι μπορούμε να κάνουμε για να μην φτάσουμε να πάθουμε νωρίς καταράκτη. Σε αυτό το πράγμα μπορούμε να πούμε ότι όπως και για όλα τα πράγματα στην υγεία του ανθρώπου, ότι ο ήλιος παίζει πολύ μεγάλο, η περιόδης ακτινοβολία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, άρα τα γυαλιά ηλίου από την παιδική ηλικία, η μεσογειακή δίαιτα με τις αντιοξυδοτικές ουσίες, τα πολλά φρούτα και λαχανικά. Δεν το γνώριζα αυτό. Αυτά γενικά θωρακίζουν τον οργανισμό, όχι μόνο για το μάτι και τον καταράκτη, και για την οχρά κοιλίδα, αλλά και τα αγκία και την καρδιά και όλα τα πράγματα. Δηλαδή, μια σωστή, ισορροπημένη, καλή διατροφή και η ηλιοπροστασία, η οποία είναι πάρα πολύ, είναι αποδεδειγμένα ότι ο ήλιος επιταχύνει τον καταράκτη. Άνθρωποι που είναι πολύ εκτεθειμένοι στον ήλιο κάνουν καταράκτη πιο γρήγορα. Για να μην μιλήσουμε και για άλλα προβλήματα που κάνουν ο ήλιος στο πίσω μέρος του ματιού, που είναι η οχρά κοιλίδα. Άρα, αυτά είναι 5 πράγματα που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας
για να μεταθέσουμε το πρόβλημα. Βεβαιότατα. Μην το πάθουμε νωρίς. Αλλά, όπως είπαμε, αν η ζωή μας τραβήξει αρκετά, θα πάθουμε όλοι καταράκτη. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και είναι πολύ καλό που τα τονίζετε αυτά και τα παρουσιάζουμε και τα λέμε, γιατί εγώ προσωπικά δεν το γνώριζα. Νόμιζα ότι, και γι' αυτό σας είχα κάνει και την ερώτηση αυτή στην αρχή, ότι αν τελικά όλοι θα πάθουμε. Μπορεί βεβαίως λοιπόν όλοι να πάθουμε, αλλά μπορεί να το πάθουμε πολύ αργότερα, αν προσέχουμε και αν φοράμε τα γυαλιά μας και τερφόμαστε και λίγο καλύτερα. Άπαξ όμως και τον πάθεις, δεν υπάρχει φάρμακο. Θέλει επέμβαση. Χρειάζεται λοιπόν χειρουργική επέμβαση. Πώς αντιμετωπίζετε λοιπόν χειρουργικά ο καταράκτης? Όπως σε όλο το φάσμα της χειρουργικής τα τελευταία 10-15 χρόνια, όλες οι επεμβάσεις έχουν γίνει τώρα από επεμβάσεις μικρής τομής. Όπως οι αθροσκοπήσεις, όπως οι ενδοσκοπήσεις, τα λαπαροσκοπικά κτλ. Έτσι και στον καταράκτη έχουμε ξεφύγει εδώ και 20 χρόνια από τις μεγάλες ανοιχτές τομές και έχουν γίνει όλες οι επεμβάσεις κλειδαρότρυπας, δηλαδή πρακτικά μέσα από δύο πολύ μικρές παρακεντήσεις. Το μάτι με άλλα λόγια δεν ανοίγει, δεν εκτίθεται στο περιβάλλον, απλά με δύο τσιμπηματάκια ουσιαστικά, δύο μικρές παρακεντήσεις, εισάγουμε κάτι πάρα πολύ λεπτές βελόνες, οι οποίες θρηματίζουν τον καταράκτη, τον διαλύουν, τον θρηματίζουν και τον ρουφάνε, τον απομακρύνουν από το μάτι, αφήνοντας μόνο το σακουλάκι μέσα στο οποίο, ή το ιμένιο μέσα στο οποίο είναι ο καταράκτης ή ο φυσιολογικός φακός, που ονομάζεται περιφάκιο, και το χρειαζόμαστε αυτό το σακουλάκι του, γιατί εκεί μέσα τοποθετούμε το ανταλλακτικό, τον καινούριο φακό, ο οποίος ονομάζεται ενδοφακός. Άρα όλη η επέμβαση είναι μια επέμβαση κλειδαρότρυπας, γίνεται χωρίς καθόλου τομές, μόνο με δύο μικρά τσιμπηματάκια, διαλύουμε και ρουφάμε και βγάζουμε το καταράκτη και στη θέση του βάζουμε ένα καινούριο υλικό που ονομάζεται ενδοφακός. Τα λέτε πολύ απλά, πολύ κατανοητά. Φαντάζομαι ότι έτσι τόσο απλά πρέπει να είναι και τόσο γρήγορη πρέπει να είναι αυτή η επέμβαση. Αυτό είναι, ναι, πολύ έτσι χαίρομαι που μου το αναφέρετε έτσι, γιατί εδώ πέρα πρέπει να διευκρινίσουμε δύο πράγματα. Έχει φτάσει σε ένα σημείο, και το βλέπω πολλές φορές και με τους ασθενείς μου, να λένε εύκολη, σιγά το πράγμα. Ναι. Εγώ θα διαφωνήσω με αυτό το πράγμα. Η επέμβαση καταράκτη είναι μια πολύ σοβαρή επέμβαση, κατά τη γνώμη μου, πολύ δύσκολη επέμβαση. Πρέπει να γίνει σωστά, γιατί πρέπει να γίνει σωστά με την πρώτη, γιατί μετά δεν χωράνε διορθώσεις και πασαλήματα πάνω σε αυτό το πράγμα. Απλά η τεχνολογία που έχουμε στα χέρια μας τώρα, καθώς και η καλή μας εκπαίδευση, το έχει κάνει να φαίνεται εύκολο. Άρα ναι, για τον ασθενή όλη η διαδικασία είναι απίστευτα απλή. Φανταστείτε ότι έρχεται στην κλινική μισή ωρίτσα πριν από την επέμβαση, του βάζουν κάτι σταγονίτσες στο μάτι, μπαίνει μέσα σε μια καρέκλα τύπου οδοντιάτρου, ξαπλώνει για περίπου από 6 έως 10 λεπτά, σηκώνεται και πάει σπίτι του. Ούτε βουλωμένο μάτι, ούτε κόκκινο, ούτε τίποτε. Και μέσα σε κάποιες ώρες. Αμέσως μέχρι να κλείσει η κόρη του αρχίζει και βλέπει. Αν όχι την ίδια μέρα, την επόμενη. Οπότε είναι εύκολο. Και έχει περάσει και αυτή η ιδέα ότι είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Εγώ διαφωνώ ότι είναι απλό. Φαίνεται απλό, γιατί ακριβώς έχει μπορέσει η τεχνολογία και η δικιά μας εκπαίδευση να το κάνει να φαίνεται απλό. Είναι σαν τα κινητά τηλέφωνα τώρα που έχουν μια απίστευτη τεχνολογία παρά το μέγεθός τους, άμα τα συγκρίσει με τα τηλέφωνα τα κινητά που είχαμε πριν από 10 χρόνια, ας πούμε. Έτσι δεν είναι? Πάντως είναι καλό. Τώρα εγώ αυτό το λέω, βεβαιότατα δεν είμαι γιατρός. Για κάποιον που θέλει και ενδιαφέρεται να κάνει αυτή την επέμβαση, να σκέφτεται ότι είναι απλή. Γιατί όταν ο ασθενής σκέφτεται ότι είναι κάτι δύσκολο, τόσο πιο δύσκολο παίρνει και την απόφαση να το κάνει. Ίσως το ότι είναι δύσκολη η επέμβαση, υπό την έννοια ότι πρέπει να υπάρχει ακρίβεια, λεπτομέρεια και όλα αυτά ώστε να γίνει σωστά η δουλειά, είναι κάτι που αφορά περισσότερο τους επιστήμονες, τους γιατρούς, ώστε να επιτελέσουν σωστά το έργο τους. Αυτό τώρα που ακούμε, η επέμβαση θα γίνει με λέιζερ. Ισχύει αυτό? Γίνεται με λέιζερ ή είναι υπέρηχη? Είναι υπέρηχη, όπως το είπατε πολύ σωστά. Έχουν δοκιμαστεί μέσα σε αυτά τα χρόνια, να το πω διαφορετικά, η τεχνολογία λέγεται fake emulsification, φακοθρυψία, θρύψιμο του φακού. Ναι. Τώρα το πώς επιτυχάνουμε το θρύψιμο του φακού, το θρηματισμό του φακού, έχουμε δοκιμάσει τα τελευταία 20 χρόνια διάφορες τεχνολογίες. Με τους υπερήχους, με λέιζερ, με ζεστό νερό, με 1002 μέσα για να θρηματιστεί ο φακός.
η τεχνολογία που έχει επικρατήσει παγκόσμια και είναι η καλύτερη, η ασφαλέστερη και πιο αποτελεσματική είναι των υπερήχων. Έχει όμως παρόλα αυτά περάσει στον κόσμο και είναι η συχνή ερώτηση, ας πούμε, γιατρέ με λέιζερ θα το κάνουμε. Αλλά πραγματικά είναι τεχνολογία υπερήχων, η οποία μοιάζει πάρα πολύ, εν πάση περιπτώσει, και με τα αντίστοιχα του λέιζερ. Απλώς είναι πολύ καλύτερη. Ο καταράκτης εμφανίζεται και στα δύο μάτια. Εφόσον είναι μια γεροντική, αν υποθέσουμε ότι είναι μια γεροντική διαδικασία, γυρνάς και στα δύο τα μάτια σου, δεν γυρνάς μόνο στο ένα. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι ακριβώς συμμετρικά, δηλαδή να προηγείται το ένα του αλλού, αλλά σίγουρα όταν αρχίσει η διαδικασία στο ένα μάτι θα ξεκινήσει και στο άλλο. Αν είναι τραυματικός ο καταράκτης ή κάτι άλλο, επειδή είναι νέος ο άνθρωπος, θα μείνει μόνο στο ένα το μάτι. Αλλά στους γεροντικούς μπορεί να μην είναι ταυτόχρονη, αλλά είναι και στα δύο τα μάτια. Και όταν υπάρχει το πρόβλημα και στα δύο μάτια, μπορεί χειρουργικά να αντιμετωπιστεί την ίδια μέρα και ώρα και στα δύο μάτια. Ναι, μπορεί να γίνει και στα δύο τα μάτια. Εύκολα λοιπόν. Έτσι γίνεται συνήθως. Θα πρότεινα λοιπόν τώρα, γιατρέ, να περάσουμε στο χώρο του χειρουργείου για να καταλάβουμε και λίγο καλύτερα όλα αυτά που λέμε και να παρακολουθήσουμε κάποιες σκηνές όπου νομίζω ότι, αν δεν κάνω λάθος, χειρουργείται κάποιον ασθενή με καταράκτη και στα δύο μάτια που έχει το πρόβλημα. Ωραία, ας το παρακολουθήσουμε αυτό και επανερχόμαστε. Επανήλθαμε λοιπόν εδώ, παρακολουθήσαμε κάποιες σκηνές από το χειρουργείο, όπου χειρουργήθηκε ένας ασθενής όπου είχε πρόβλημα καταράκτη και στα δύο μάτια. Μου είπατε νωρίτερα ότι βάζετε κάποιες σταγόνες στα μάτια. Αυτό είναι για την αναισθησία. Η μόνη αναισθησία που χρειάζεται στην επέμβαση είναι 2-3 σταγόνες αναισθητικού κολληρίου. Τίποτε άλλο. Ναι, το οποίο αυτό τι προκαλεί, είναι κάτι σαν μέθη. Τίποτα απολύτως. Μουδιάζει απλά την επιφάνεια του ματιού για μερικά λεπτά, όσα χρειάζεται για να γίνει η επέμβαση. Είναι πάρα πολύ απλό. Ούτε ενέσεις, ούτε. Έχει πλήρως όμως τις αισθήσεις του ο ασθενής, κανονικότατα. Η διαδικασία τώρα αυτή, έτσι που την παρουσιάσατε, εμένα μου φάνηκε απλή. Είναι και μια γρήγορη επέμβαση, όπως είπαμε. Είναι όμως επίπονη η διαδικασία. Καθόλου. Δεν πονάει καθόλου. Το λέω με έμφαση αυτό το πράγμα, δεν πονάει καθόλου, ούτε πριν, ούτε κατά τη διάρκεια, ούτε μετά. Ακόμα και οι πιο ευαίσθητοι, οι πιο δύσκολοι ασθενείς, το περισσότερο που παραπονιούνται είναι για ένα αίσθημα ξένου σώματος
σαν κάτι να τους κόβει το μάτι για μερικές μέρες. Το οποίο περνάει εύκολα με λίγα τεχνητά δάκρυα. Δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Χορηγείται κάποια φάρμακα. Αντιβιωτικά κολλήρια. Αντιβιωτικά κολλήρια. Αυτό μόνο λοιπόν. Και μου είπατε και νωρίτερα ότι αμέσως φεύγει από την κλινική, δεν παραμένει καθόλου. Καθόλου. Φανταστείτε ότι έρχεται περίπου μισή ωρίτσα πριν από την επέμβαση, όσο χρειάζεται για να βάλουμε κάποια κολλήρια αναισθητικά, καθώς και κάποια κολλήρια που διαστέλλεται η κόρη του ματιού για να γίνει πιο εύκολη η επέμβαση. Μισή ώρα αυτό νομίζω είναι αρκετό. Η επέμβαση κρατάει περίπου 10 λεπτά μαζί με τα. Μέχρι να μπει, να βγει ο ασθενής και όλα αυτά είναι γύρω στα 20-25 λεπτά και μετά φεύγει. Δηλαδή, αν δεν είναι μία, θα είναι μία μισή ώρα παραμονή στο νοσοκομείο. Αυτό είναι. Και αμέσως λοιπόν μετά από την επέμβαση αυτή, μπορεί να δει κανονικά. Αν όχι από την πρώτη ώρα, όσο χρειάζεται μέχρι να κλείσει η κόρη του ματιού του. Είναι μερικές ώρες. Από την επόμενη μέρα ο άνθρωπος μπορεί να πάει στη δουλειά του. Και δεν ισχύουν αυτά που λέγανε παλιά. Να κάτσει σπίτι, να μην σκύβει, να μην σηκώνει βάρη, να μην το ένα, μην το άλλο. Ισχύαν αυτά παλιά. Ναι, δηλαδή τώρα κανονικά μπορεί να δραστηριοποιηθεί κανονικά σε καθαρό περιβάλλον, εννοείται. Ας πούμε, ο ασθενής, δηλαδή μια δουλειά γραφείου, μπορεί κάποιος που είναι λογιστής, δικηγόρος, κάτι άλλο, να πάει και να δουλέψει στο γραφείο του κανονικά την άλλη μέρα. Το μόνο που δεν μπορεί να κάνει για 3-4 μέρες είναι να ακουμπήσει τα μάτια. Γιατί το μόνο πράγμα που μας φοβίζει είναι οι μολύνσεις. Μπορώ να σας πω ότι η επέμβαση καταράκτη δεν μπορώ να σκεφτώ άλλη επέμβαση στην ιατρική, στη χειρουργική που είναι πιο ασφαλής. Τα ποσοστά επιτυχίας και ασφάλειας ξεπερνάνε το 99%. Το μόνο πράγμα που φοβόμαστε, αν και είναι πάρα πολύ σπάνιο, είναι οι μολύνσεις. Γι' αυτό και εμείς προσέχουμε πολύ. Και αυτό που λέμε στους ασθενείς είναι ότι για 3-4 μέρες μετά το χειρουργείο δεν θέλουμε να βάζει τα χέρια του, μαντίλια, νερά και τέτοια πράγματα στο μάτι. Μακιγιάζ για τις γυναίκες. Εννοείται, και λίγο παραπάνω. Θα το πούμε λοιπόν αυτό. Ας μιλήσουμε τώρα λίγο για την, είπαμε μάλλον για την μεταχειρητική πορεία, το τι πρέπει να προσέξει, για τα φάρμακα αυτά που ενδέχεται να χρειαστεί να πάρει. Υπάρχει περίπτωση να εμφανιστούν κάποια δυσάρεστα συμπτώματα εκτός από τις μολύνσεις αυτές που είπαμε? Είναι πάρα πολύ σπάνια. Δηλαδή, πραγματικά έχουμε κακομάθει και εμείς και οι ασθενείς μας όσο αφορά την επέμβαση καταράκτη. Δηλαδή, ότι τα συμπτώματα, τα σοβαρά συμπτώματα είναι πάρα πολύ σπάνια. Συνήθως η τεράστια πλειοψηφία των ανθρώπων δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Κάποιοι ελάχιστοι, οι οποίοι είναι και αλλεργικοί, εμφανίζουν κάποιες αλλεργίες στα κολλήρια και όλα αυτά, στα χημικά που καθαρίζουμε το μάτι, μπορεί να έχουν κάποια τσουξιματάκια, κάποια μικροφαγούρα, τέτοια πράγματα, που είναι πτέσματα. Και γενικά φεύγουν γρήγορα από μόνα τους ή με λίγα τεχνητά δάκρυα, εν πάση περιπτώσει. Είναι πάρα πολύ ασφαλή. Και ο ασθενής απαλλάσσεται από τα γυαλιά? Όπως είπαμε και στην εισαγωγή, αυτό είναι το πιο σημαντικό, η πιο σημαντική καινούργια εξέλιξη όσο αφορά τη χειρουργική του καταράκτη. Πλέον δεν μιλάμε μόνο για χειρουργική καταράκτη. Μιλάμε για χειρουργική φακού. Δηλαδή, είναι το μόνο κομμάτι της διαθελαστικής χειρουργικής που αναπτύσσεται ακόμα και σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς της οικονομικής κρίσης. Ότι πλέον η επέμβαση καταράκτη ή τύπου καταράκτη χρησιμοποιείται για τη διόρθωση όλων των διαθελαστικών ανομαλίων. Άρα, από τη στιγμή που θα έρθεις με τον καταράκτη, θα διορθώσουμε ταυτοχρόνως τη μοιοπία σου, τον αστιγματισμό σου, την υπερμετροπία σου και την πρεσβειοπία σου. Και έχουμε τόσο μεγάλη αυτοπεποίθηση λόγω της ασφάλειας που προσφέρει η μέθοδος και της ευκολίας για τον ασθενή, όπως το βιώνει, εν πάση περιπτώσει, που προσφέρεται σαν μια επέμβαση ρουτίνας για διόρθωση διαθελαστικών ανομαλιών. Ακόμα δηλαδή λοιπόν και σε κάποιους ανθρώπους που δεν έχουν καταράκτη. Και έχουν περάσει τα 50. Γιατί το λέτε αυτό? Κοιτάξτε, γιατί πριν τα 45 οι άνθρωποι δεν έχουν πρεσβειοπία, βλέπουν. Δηλαδή θεωρείται και λίγο, πώς να σου πω, λίγο πρόημο, λίγο βιαστικό κάποιος άνθρωπος που είναι πολύ νέος να διορθώσει κάτι που δεν το χρειάζεται έτσι κι αλλιώς. Βέβαια, λέγοντας αυτό το πράγμα, έχουμε κάνει πάρα πολύ κόσμο κάτω από 40 χρονών που είχε όμως ακραίες διαθελαστικές ανομαλίες. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έκανα προχθές που ήταν 35 χρονών ηλεκτρολόγος και είχε 12 βαθμούς υπερμετροπία και φορούσε κάτι τεράστια γυαλιά και δεν μπορούσαμε να κάνουμε λέιζερ σε αυτόν τον άνθρωπο για να το διορθώσουμε στον κερατοειδή του την υπερμετροπία, είναι πολύ ευτυχισμένος με μια επέμβαση αφαίρεση του φακού του και ένθεση πολυεστιακού φακού που για πρώτη φορά στη ζωή του βλέπει πιο κοντά και μακριά χωρίς γυαλιά. Άρα μπορούμε να κάνουμε και σε νεότερη ηλικία σε πολύ ακραία προβλήματα. Αλλά φυλάμε
αυτή την επέμβαση σαν αντίπαλο δέος, σαν αντίδοτο του λέιζερ που κάνουμε στους νέους για ανθρώπους πέρα από τα 50. Μιλήσαμε λοιπόν για την επέμβαση αποκατάστασης του προβλήματος του καταράκτη, όμως μιλήσαμε όμως και για μια επέμβαση που μπορεί να αντιμετωπίσει και άλλα προβλήματα, όπως μας είπε ο κύριος Μαχλίου, ακόμη και όταν δεν υπάρχει ο καταράκτης, αν βρίσκεστε βέβαια μετά την ηλικία των 50 ετών. Μια επέμβαση που, όπως ακούσατε, είναι πολύ γρήγορη, δεν είναι καθόλου επίπονη η διαδικασία και το ποσοστό επιτυχίας, όπως μας είπε ο κύριος Μαχλίου, είναι 99%. Μια επέμβαση λοιπόν μπορεί να αποκαταστήσει την όρασή σας, να βλέπετε τα πάντα ωραία, ζωντανά, να μην είναι τίποτα θαμπό και θολό γύρω σας και έτσι να δραστηριοποιήσετε καθημερινά με όρεξη, ζωντάνια και με όλη την ομορφιά της φύσης γύρω σας. Κυρίες Μαχλίου, να σε ευχαριστήσουμε θερμά που ήσασταν κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καταράκτης ήταν το σημερινό μας θέμα και κοντά μας ήταν ο κύριος Πέτρος Μαχλίου, χειρουργός οφθαλμίατρος, διδάκτορ του Βασιλικού Κολεγίου των Οφθαλμιάτρων της Αγγλίας, διευθυντής της Οφθαλμολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Υγείας Μέλεθρων. Καλή συνέχεια.